Καλώς ήρθατε στο Πανόραμα 15, το υψηλότερο ρετυρέ της Αθήνας. Βρισκόμαστε σε ένα διαμέρισμα 91 τετραγωνικών έξω από το μετρό του Χολαργού. Ένα διαμέρισμα που ανακαινίστηκε το 2023 και περιλαμβάνει μία πλήρως εξοπλισμένη κουζίνα, ένα WC, ένα μπάνιο, μία κρεβατοκάμαρα, αλλά πιστέψτε με, αυτό που αξίζει περισσότερο και να το δείτε τώρα είναι αυτή η εκπληκτική θέα. Και μετά από αυτή την εκπληκτική θέα που είδαμε, πάμε να δούμε το εσωτερικό. Έχουμε ένα δίχωρο σαλόνι που μπορεί να φιλοξενήσει άνετα μέχρι 5 άτομα, με μια τηλεόραση 65 ιντσών και αν θέλετε και ιδιωτικότητα, σας έχω και εδώ τη λύση. Απλά προσοχή, αυτό δεν έχει ηχομόνωση και ο χώρος ολοκληρώνεται με μια ντουλάπα μεγάλη και μια αποθήκη. Το διαμέρισμα διαθέτει και ένα γραφείο, ένα μπάνιο και ένα WC. Μία κρεβατοκάμαρα με πολύ μεγάλες ντουλάπες, ένα υπέρδιπλο κρεβάτι, αλλά το καλύτερο, μια καταπληκτική θέα. Ανακεφαλαιώνοντας, είμαστε έξω από το μετρό του Χολαργού, στο 15ο όροφο, στο υψηλότερο ρετυρέ της Αθήνας, σε ένα διαμέρισμα 91 τετραγωνικών, πλήρως ανακαινισμένο το 2023. Αν θες εσύ να είσαι ο επόμενος κάτοικος του σπιτιού, επικοινώνησε τώρα με την Prime Properties.